Πρέπει να ξεπλένουμε την οδοντόκρεμα μετά το πλύσιμο των δοντιών? Έρχεται λοιπόν η Φανή και μου κάνει αυτή την ερώτηση πριν μερικές μέρες και μου φέρνει μάλιστα και την οδοντόκρεμά της από το σπίτι, η οποία είναι μια οδοντόκρεμα πολύ γνωστή του εμπορίου από το σούπερ μάρκετ. Καθίσαμε λοιπόν και την κοιτούσαμε από πίσω και γράψαμε ένα-ένα τα συστατικά και της εξήγησα τι είναι το κάθε συστατικό που γράφει μέσα η οδοντόκρεμά της και τα οποία υπάρχουν σε όλες σχεδόν τις οδοντόκρεμες που κυκλοφορούν ευρέως. Που δεν είναι, ας πούμε, φαρμακευτικές οδοντιατρικές. Λοιπόν, το πρώτο πράγμα που είχε μέσα ήταν φθόριο. Το γράφει sodium monofluorophosphate πάνω, θα το δείτε και εσείς στις οδοντόκρεμές σας. Το φθόριο λοιπόν είναι ένα συστατικό που βοηθάει στην επαναμεταλλικοποίηση της αδαμαντίνης, φτιάχνει δηλαδή, βοηθάει τη φυσική ασπίδα του δοντιού και έτσι προλαμβάνει την τεριδόνα. Δυστυχώς στην Ελλάδα δεν φθοριώνεται το νερό όπως γίνεται στις περισσότερες ευρωπαϊκές χώρες, επομένως το φθόριο πρέπει να το παίρνουμε μέσα από την οδοντόκρεμα. Δυστυχώς βλέπω πολύ συχνά ασθενείς που δεν χρησιμοποιούν φθόριο και έχουμε τεράστιο πρόβλημα πολυτεριδονισμού στα δόντια. Αυτό είναι άλλο subject, άλλη φορά. Δεύτερο που θα δείτε μέσα σε μια τέτοια οδοντόκρεμα είναι τα SLS. SLS θα το δείτε να το γράφει αναλυτικά πάνω, συνήθως sodium lauryl sulfate. Είναι ένα συστατικό που κάνει αφρό. Αυτό υπάρχει και μέσα στα σαμπουάν και στα αφρολουτρά μας. Ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας το έχει χαρακτηρίσει ως πιθανόν ζημιογόνο για την ανθρώπινη υγεία και καλώς είναι να το αποφεύγουμε και οδοντιατρικά. Έχουμε πει πάρα πολλές φορές ότι αφρό δεν θέλουμε στο στόμα γιατί χάνουμε την αίσθηση του που καθαρίζουμε και που όχι κτλ. Τρίτο συστατικό, οι περισσότερες οδοντόκρεμες έχουν σακχαρίνες μέσα για να είναι γλυκές και να μας αρέσουν. Τέταρτο συστατικό, τι έχουμε, αλκοόλες, έχουν μέσα αλκοόλες και πέμπτο συστατικό, το ενυδατωμένο πυρίτιο, το οποίο το γράφει μέσα, αυτό πρέπει να το δω, σίλικα, ναι. Hydrated silica. Λοιπόν, αυτά είναι μικροσφαιρίδια τα οποία υπάρχουν στις οδοντόκρεμες για να απομακρύνουν τις χρωστικές. Είναι σαν να κάνουμε μια αμοβολή, ας πούμε, στο δόντι, να τρίβουμε, να κάνουμε ένα scrub όπως ήταν παλιά τα scrub στο πρόσωπο που είχαν κομματάκια. Και αυτό το πράγμα στο δόντι καταστρέφει λοιπόν αυτό που θέλουμε, τη φυσική του ασπίδα, η οποία είναι το πάνω μέρος του δοντιού, το σμάλτο, που μας προστατεύει από πάρα πολλά πράγματα, από τα πάντα βασικά στο στόμα, στις παθήσεις του στόματος. Αυτά τα συστατικά λοιπόν είναι κάποια από αυτά ζημιογόνα, κάποια τα θέλουμε, δηλαδή αν πάτε σε μια φαρμακευτική οδοντόκρεμα θα δείτε ότι έχει πολύ λιγότερα πράγματα μέσα από αυτά που σας είπα. Το μόνο σίγουρο είναι ότι κάποια χρειάζονται, υπάρχουν και κάποια ενισχυτικά γεύσεις συνήθως, τα οποία δεν τα ανέφερα, τα οποία τα γράφουν και αυτά μέσα. Το μόνο σίγουρο είναι ότι αυτά τα στοιχεία, το φθόριο δεν διαπραγματεύεται, το θέλουμε σχεδόν πάντα. Οι αλκοόλες και οι ζαχαρίνες, εντάξει, είναι συστατικά τα οποία κάνουν τη ζωή κάποιων ανθρώπων πιο εύκολη, ας πούμε, όταν δεν θέλουμε να βουρτσίσουμε τα δόντια μας. Κάπως αυτό μας χρυσώνει το χάπι όταν τα βουρτσίζουμε, τουλάχιστον έχει ωραία γεύση. Δεν είναι βλαβερά αυτά τα πράγματα για να τα χρησιμοποιούμε για το σκοπό για τον οποίο δημιουργήθηκαν, δηλαδή για το βούρτσισμα των δοντιών. Όμως, αν τα αφήνουμε μέσα στο στόμα και δεν ξεπλένουμε την οδοντόκρεμα, αυτά μένουν σε πολύ μεγαλύτερο ποσοστό μέσα στο στόμα μας, το οποίο καταπίνεται και μένει μέσα στον οργανισμό μας και κυκλοφορεί στο αίμα μας. Επομένως, υπάρχει μια τεράστια διαφορά ποσότητας όταν βουρτσίζουμε τα δόντια και όταν δεν ξεπλένουμε, βουρτσίζουμε τα δόντια και δεν ξεπλένουμε καθόλου. Και όλα αυτά τα στοιχεία μένουν μέσα στο στόμα μας. Καταλαβαίνετε λίγο το balance εδώ, πώς γίνεται. Ναι μεν, αλλά αυτό είναι η απάντηση σε όλο αυτό το ζήτημα, τέλος πάντων, που έχει δημιουργηθεί. Ήθελα πάρα πολύ καιρό να το πω αυτό. Το είπα και ό,τι απορίες έχετε πάνω σε όλα αυτά να μου στέλνετε, γιατί έχω ξεζουμαριστεί, να με ρωτάτε. Αυτά.